διάβαζα έτσι νεότερα δεδομένα και σχόλια σε ό,τι έχει να κάνει με την μεγάλη έκθεση, την τουριστική έκθεση η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη στο Βερολίνο. Και τα δημοσιεύματα κάνουν αναφορές στο εξής: την προώθηση της βιωσιμότητας του μέτρου, της ισορροπίας και της προστασίας του φυσικού και του πολιτιστικού περιβάλλοντος, πως ανέδειξε ως πυρήνα της στρατηγικής του ελληνικού τουρισμού η Υπουργός Τουρισμού Όλγα Κεφαλογιάννη από την Διεθνή Τουριστική Έκθεση του Βερολίνου. Χαρακτήρισε το 2023 χρονιά αναφοράς για την Ελλάδα με ρεκόρ τόσο σε αφήξεις όσο και σε έσοδα, και εξέφρασε την αισιοδοξία της και για το 2024. Όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι και το 2024 θα είναι μια εξαιρετική χρονιά για τον ελληνικό τουρισμό. Η Ελλάδα έχει εδραιωθεί ως ένας από τους κορυφαίους τουριστικούς προορισμούς παγκόσμια, παραμένει στην κορυφή παρά τις δύσκολες συνθήκες διεθνώς, είπε η Υπουργός, και είπε ότι η κυβέρνηση ενδιαφέρεται να ανοίξει ένα νέο κύκλο στον ελληνικό τουρισμό με το μέτρο, την ισορροπία και την προστασία του φυσικού και του πολιτιστικού περιβάλλοντος στον πυρήνα της στρατηγικής της. Επενδύουμε στη βιωσιμότητα, στην αναβάθμιση των υποδομών, στο ανθρώπινο δυναμικό, είπε η κυρία Κεφαλογιάννη, όπου είχε συναντήσει στο Βερολίνο μεταξύ άλλων με διεθνείς τουριστικούς ομίλους, αεροπορικές εταιρείες, tour operators και χώρες προέλευσης επισκεπτών. Αυτό που θέλουμε είναι να πετύχουμε στόχους σχετικά με τη βιωσιμότητα. Αυτό περνάει μέσα από επέκταση της τουριστικής περιόδου, τη διάχυση του τουριστικού ωφέλους σε όλες τις περιφέρειες, την ανάδειξη νέων προορισμών, την εμπέδωση της Ελλάδας ως προορισμού, όχι μόνο για το καλοκαίρι και τη θάλασσα, αλλά και για όλες τις υπόλοιπες εμπειρίες που προσφέρει, για πολιτιστικό, θρησκευτικό, ιατρικό, χειμερινό τουρισμό, είπε η Υπουργός. Σημείωσε ότι οι σημαντικοί πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης κατευθύνονται σε έργα υποδομής αυτής της φιλοσοφίας, όπως τα χιονοδρομικά κέντρα, την ενίσχυση της προσβασιμότητας στις παραλίες και την ψηφιακή αναβάθμιση. Αναφερόμενη στη γερμανική αγορά, είπε ότι παρά το γεγονός ότι οι Γερμανοί αντιμετωπίζουν φέτος μια δύσκολη οικονομική κατάσταση, πως η Ελλάδα παραμένει μεταξύ των πρώτων επιλογών τους για διακοπές, όπως φαίνεται και από το ενδιαφέρον που δείχνουν οι τουριστικοί οργανισμοί και αεροπορικές εταιρείες, αυξάνοντας την προσφορά τους προκειμένου να καλύψουν τη ζήτηση στην Ελλάδα. Το προηγούμενο έτος, είπε, αναπληρώθηκε σε μεγάλο βαθμό η απουσία των Ρώσων τουριστών με τη στροφή προς την Αμερικανική αγορά, η οποία κατέγραψε αύξηση της τάξης του 30%. Φέτος θα υπάρχουν για πρώτη φορά 13 απευθείας πτήσεις μεταξύ Ελλάδας και Ηνωμένων Πολιτειών. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον κατά την ίδια αναμένεται και η υλοποίηση του προγράμματος 10 νησιά σε συνεργασία με την Τουρκία, το οποίο προβλέπει άμεση έκδοση βίζας 7 ημερών για την επίσκεψη σε 10 ελληνικά νησιά που βρίσκονται κοντά στα τουρκικά παράλια. Η διευκόλυνση θα αφορά όλο το έτος και εκτιμάται ότι θα συμβάλλει στην επιμήκυση της τουριστικής περίοδου σε αυτές τις περιοχές. Επίσης είπε ότι η Ελλάδα φιλοδοξεί να είναι ένας φιλόξενος και ασφαλής προορισμός για την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και σημείωσε τη διοργάνωση του EuroPride τον Ιούνιο στη Θεσσαλονίκη. Εγώ ρωτώ τον πρόεδρο του Συλλόγου των Ξενοδοχοϋπαλλήλων, γιατί αυτός έχει την εμπειρία αναφορικά με τον τουρισμό. Οι υπόλοιποι που δεν ασχολιόμαστε με το θέμα θεωρητικά μπορεί να τα κρίνουμε όλα αυτά. Όλα τα παραπάνω, και τα διάβασα όλα, από αυτά τα οποία μας έρχονται ως ειδήσεις από το Βερολίνο και την έκθεση του Βερολίνου και αυτά που είπε η κυρία Κεφαλογιάννη, τον κύριο Νίκο Κουκουλάκη, αφού τον καλημερίσω, πώς ακριβώς εκείνος τα μεταφράζει. Καλημέρα σας. Καλημέρα κυρία Δουλγεράκη και σας και στους ακροατές σας. Σίγουρα σε πολλά πράγματα έχει δίκιο η Υπουργός. Όντως είμαστε ένας παγκόσμιος τουριστικός πόλος, η χώρα μας. Πραγματικά τα έσοδα όσον αφορά και τις αφίξεις πάνε πολύ καλά. Σπάμε το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Ακούσαμε ότι θα επενδύσει στο ανθρώπινο δυναμικό, αλλά αυτό από ό,τι βλέπουμε, και θα σας μεταφέρω ήδη μια είδηση που τη μάθαμε και εμείς χθες, αντί λοιπόν να επενδύουν στο ανθρώπινο δυναμικό,
να αναβαθμίσουν τις σχολές τουριστικής εκπαίδευσης, που τόσο ώστε να βγάλουμε καταρτισμένους και εκπαιδευμένους εργαζόμενους στο χώρο της εργασίας τα τουριστικά επαγγέλματα. Δυστυχώς χθες σε ερώτηση του Προέδρου της Ομοσπονδίας μας, του Γιώργου του Χόντογλου, πότε θα αρχίσει επιτέλους αυτή η σχολή μετακπαίδευσης που θα ανοίξουν σε όλες τις μεγάλες πόλεις της χώρας, δυστυχώς μας είπαν ότι μάλλον δεν θα ανοίξει φέτος και θα μετατεθεί το Σεπτέμβριο. Για που εννοείται πολιτικές... για το Ηράκλειο? Και για το Ηράκλειο, αλλά και γενικότερα για όλες τις μεγάλες πόλεις που ήδη πρέπει να πούμε ότι έχουν γίνει οι εγγραφές των καταρτισμένων που θα συμμετέχουν σε αυτή τη σχολή μετακπαίδευσης, και συγκεκριμένα εδώ στο Ηράκλειο είχαν κάνει αιτήσεις 264 εργαζόμενοι, γιατί αυτή η σχολή είναι για εργαζόμενους που θέλουν να αναπτύξουν και να καλλιεργήσουν περισσότερο τις γνώσεις τους πάντως στο τουριστικό τομέα. Ήταν να δημιουργηθούν 4 τμήματα για εργαζόμενους, θα ήταν μαγειρικό, εστιατόρικο, οροφοκομεία και ξενοδοχειακό, και δυστυχώς χτες μάθαμε ότι δεν θα ανοίξει αυτή η σχολή, και σας λέω ήδη έχουν γίνει οι εγγραφές αυτών που έχουν επιτύχει, γιατί γίνεται με μοριοδότηση, και μαθαίνουμε λοιπόν ότι δεν θα ανοίξει αυτή η σχολή μετακπαίδευση. Και αναρωτιέμαι και λέω, ποια είναι λοιπόν αυτή η πολιτική βούληση που βλέπουμε καθημερινές αγγελίες και ζητάνε ξενοδόχοι για καταρτισμένο και εκπαιδευμένο προσωπικό? Είναι πολλά λοιπόν τα ερωτήματα που μας βασανίζουν, και βλέπουμε ότι ένας πραγματικά παγκόσμιος τουριστικός προορισμός η χώρα μας, αντί να αναβαθμιστούν αυτές οι σχολές τουρκικής εκπαίδευσης, υποβαθμίζονται. Ζητούν εκπαιδευμένο προσωπικό. Το προσωπικό το οποίο έχει φύγει, το προσωπικό το οποίο ουσιαστικά με τις συνθήκες εργασίας και τις επιλογές τους και τις πολιτείες και επιχειρηματιών έχει φροντίσει να αλλάξει κατηγορία επαγγελματική ή να φύγει εκτός Ελλάδας και δεν θέλει να επιστρέψει. Εκπαίδευση προσωπικού, για ποιο προσωπικό? Όταν για να καλύψουν τις ανάγκες ζητούσαν, όπως τους αγρότες, όχι εργάτες γης, αλλά μη εξειδικευμένο προσωπικό από τρίτες χώρες χωρίς καμία εκπαίδευση, για βοηθούς ενδεχόμενα σε τμήματα όπου δεν χρειάζεται να υπάρχει εκπαίδευση αυτή, ας πούμε με την έννοια είτε συντηρητών, και δεν ξέρουμε εκεί και τι γνώσεις υπήρχαν, είτε κυπουρών. Αυτό είναι το εξειδικευμένο προσωπικό? Το προσωπικό που είχαν και το έδιωξαν και δεν θέλει να επιστρέψει, γιατί? Ακούστε να δείτε, κυρία Δουλγεράκη, ο τουρισμός είναι ένας ευαίσθητος τομέας, έχει να κάνει με προσφερόμενες υπηρεσίες που προσφέρουμε στους επισκέπτες μας, άρα πρέπει οι εργαζόμενοι αυτοί πρέπει να είναι εκπαιδευμένοι, καταρτισμένοι, να έχουν τις γνώσεις, να έχουν τις ξένες γλώσσες. Δυστυχώς αυτά που ακούμε και εμείς. Μα το έχετε πει πολλές φορές. Το έχετε πει, κύριε Κοκολάκη, πολλές φορές. Δηλαδή, όσα χρόνια συζητάμε, εσείς το λέτε αυτό, ότι χρειάζεται να υπάρχει και η δίκευση και η εκπαίδευση και η εξειδίκευση και η διαβίου μάθηση, όλα αυτά τα οποία αναφέρονται. Αλλά δυστυχώς εσείς το λέτε, το φωνάζετε. Το φωνάζουμε, αλλά δυστυχώς οι αρμόδιοι, τα συναρμόδια υπουργεία δεν ακούνε, δεν μας ακούνε. Έχουμε ζητήσει κάποια πολλές φορές να έρθουμε σε επαφή είτε με το Υπουργείο Τουρισμού είτε με το Υπουργείο Εργασίας, και δυστυχώς δεν δέχονται τους εργαζόμενους εκείνους που έχουν προσφέρει τα πάντα για να φτάσει η χώρα μας να αναδειχθεί ένας παγκόσμιος τουριστικός προορισμός ασφαλής. Και κακά τα ψέματα, οι περισσότεροι πελάτες που επισκέπτονται τη χώρα μας είναι επαναλαμβανόμενοι πελάτες, είναι οι repeaters, είναι εκείνοι οι άνθρωποι που έχουμε αποκτήσει διαπροσωπικές σχέσεις με τους εργαζόμενους στα ξενοδοχεία, και πιστεύουμε ότι εάν πραγματικά δεν δοθούν βάσεις στα αυτούς τους εργαζόμενους, εάν δεν στηριχτούν αυτοί οι εργαζόμενοι, εάν πραγματικά δεν παρθούν μέτρα να μπουν νέοι άνθρωποι στον τουρισμό, βλέπουμε ότι δυστυχώς το καράβι που λέγεται τουρισμός οδηγείται στα βράχια.
Μα ποια βράχια, μα τι είναι τώρα αυτό που λέτε? Μπορεί να υπάρχουν κάποιες κατηγορίες, τέλος πάντων δύσκολων, εγώ θα πω, επισκεπτών, οι οποίοι κάνουν και παράπονα, όπως αναφέρεται συχνά πυκνά, για το ποια είναι η ποιότητα των προσφερόμενων υπηρεσιών. Αλλά δεν κάνει να ξεχνάμε ότι για φέτος τουλάχιστον μιλάμε για σύν 500.000 κλίνες παραπάνω σε όλη την Κρήτη. Να με συγχωρείτε, δεν θα καλυφθούν αυτές οι ανάγκες? Πώς θα είναι? Θα έχουν μία γυναίκα, μία καμαριέρα, η οποία θα είναι για 25 ή για 30 δωμάτια? Θα αντέξει? Έτσι θα το πάμε? Θα υπάρχει μία βάση ενδεχόμενα εναλλαγής μόνο σε πόστα όπως είναι η reception? Τα υπόλοιπα τμήματα τι θα γίνουνε, κύριε Κοκολάκη? Και βέβαια από την άλλη, αυτό το πολύ μεγάλο, οι άνθρωποι αυτοί που γιατί να γυρίσουνε όταν δεν τους έκαναν ούτε επέκταση του Ταμείου Ανεργίας? Πολύ σωστά το βάζετε. Εμείς ήδη το είχαμε βιώσει από πέρσι και τα προηγούμενα χρόνια, τη μεγάλη τακτικοποίηση στους χώρους εργασίας, επειδή δεν υπάρχει ανθρώπινο δυναμικό να στελεχώσει όλες τις θέσεις. Είδαμε λοιπόν ότι είχαμε πάρα πολλές περιπτώσεις καμαριέρες να καθαρίζουν πάρα πολλά δωμάτια. Είχαμε δει ότι δεν πέραν τα ρεπό τους, δεν υπήρχε ισορροπία ανάμεσα στην εργασία και στην ιδιωτική ζωή. Είδαμε λοιπόν πάρα πολλές περιπτώσεις και λιποθυμίες στα ξενοδοχεία μέσα. Αυτή είναι η κατάσταση. Γι' αυτό φεύγουν και οι άνθρωποι από τα ξενοδοχεία και πηγαίνουν σε άλλους επαγγελματικούς χώρους να εργαστούν, για να πάρουν το καθημερινό μεροκάματος, και ας είναι λιγότερα τα χρήματα, θέλουν να δουλεύουν σε ένα ασφαλής εργασιακό περιβάλλον. Πολύ σωστά το βάλατε, ήδη έχουμε Μάρτιο. Δυστυχώς οι ξενοδοχοϊπάλοι αυτή τη στιγμή έχουν μείνει με μηδέν εισόδημα και βρίσκονται πραγματικά σε άσχημη οικονομική κατάσταση. Και όχι μόνο εμείς, γενικότερα η ελληνική οικογένεια αντιμετωπίζει επιβίωση αυτή τη στιγμή λόγω της ακρίβειας που βλέπουμε στις καθημερινές ανατιμήσεις των προϊόντων. Δεν παίρνει μέτρα η κυβέρνηση δυστυχώς να στηρίξει όλους αυτούς τους εργαζόμενους, τους εποχικούς εργαζόμενους. Γι' αυτό βλέπουμε αυτή τη φυγή, παρά τις αυξήσεις που έχει η τοπική συλλογική σύμβαση εργασίας, που έχει αυξήσει 5% επί των βασικών μισθών της προηγούμενης σύμβασης, είναι ένα κίνητρο, αλλά δυστυχώς δεν φτάνει αυτό μόνο. Βέβαια. Όχι μόνο αυτό δεν φτάνει, αλλά για να κρατήσεις και το προσωπικό σου και όλα τα υπόλοιπα, δεν χρειάζεται να τα κρατήσεις μόνο με τον ήλιο και με τη θάλασσα. Για να μπορεί να έρθει ο ξένος, ο οποίος αγαπάει τον ήλιο και την θάλασσα, ο επισκέπτης από την Αγγλία, τη Γαλλία, τη Γερμανία, γιατί αυτή φαίνεται να είναι και για φέτος έτσι οι χώρες που θα έρθουν, οι ξένοι επισκέπτες εδώ στη χώρα. Για να τους κρατήσεις θέλεις και κάτι άλλα πράγματα. Καλά είναι αυτά επίσης που είπε η κυρία Κεφαλογιάννη για τον θεματικό τουρισμό, με πολιτιστικό, θρησκευτικό, ιατρικό, χειμερινό, αλλά πρέπει να έχεις και όλα τα υπόλοιπα. Εκείνα που ως παροχή υπηρεσιών εξειδικευμένη προσφέρεις για να μπορείς στη συνέχεια να απαιτείς. Λυπάμαι που πάμε στο εξωτερικό και κάνουμε μόνο δηλώσεις και δεν βλέπουμε τι γίνεται δίπλα μας. Εγώ θα περίμενα ότι διαχρονικά αυτά όχι μόνο θα είχαν λυθεί, αλλά κάθε φορά ένα λιθαράκι παραπάνω θα έμπαινε, έτσι ώστε να δούμε αυτό το βηματισμό να είναι τελείως διαφορετικός. Δυστυχώς, θεωρητικά κάθε χρόνο λύνουμε τα προβλήματά μας. Επίσης θα ήθελα να σας αναφέρω ότι εχθές βγήκε αυτή η καταγγελία ότι δυστυχώς βλέπουμε ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, μεγάλους όμιλους, στα μέτρα να διασφαλίσουν και να βάλουν την ψηφιακή κάρτα εργασίας, γιατί πρέπει να αναφέρουμε ότι δεν είναι υποχρεωτική στις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Υπάρχει όμως, αν υπάρχει η βούληση σε κάποιους να τη βάλουν, μπορούν να τη βάλουν. Είδαμε λοιπόν ότι κάποιοι πάνε να εκμεταλλευτούν και προσπαθούν να κάνουν τη φυσική παρουσία των εργαζομένων με βιομετρικά δεδομένα. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή προσπαθούν να κάνουν παρουσία στα ξενοδοχεία με την κάρτα παρουσίας, όπως εννοεί, τη φυσική κάρτα, και χρησιμοποιούν δαχτυλικό αποτύπωμα. Για μας αυτό είναι αιτία πολέμου, απαγορεύεται διαροπάλου. Πρέπει να το αναφέρουμε ότι υπάρχουν άλλοι τρόποι να χτυπήσει ο εργαζόμενος την κάρτα του, με μια μαγνητική κάρτα, και όχι να προχωρούν
με δακτυλικά αποτυπώματα ή με την ύδρα του ματιού ή δεν ξέρω τι. Δηλαδή μας υποβαθμίζουν. Αυτό είναι ένα, πιστεύουμε ότι θίγεται η ελευθερία του ατόμου. Δυστυχώς δεν είμαστε εγκληματίες ή θα έλεγα ή κάτι άλλοι άνθρωποι που το σώστε να μας παίρνουν δακτυλικά αποτυπώματα. Αυτό παραπέμπει σε άλλες εποχές. Εμείς βέβαια από την πλευρά μας θα πάρουμε και θα καταγγείλουμε αυτό το γεγονός σε όλες τις διοικητικές αρχές, που το σώστε αυτή η ξενοδοχειακή επιχείρηση που προσπαθεί να το κάνει να το σταματήσει άμεσα. Μάλιστα. Εδώ στην περιοχή του Ηρακλείου. Βεβαίως αυτή την καταγγελία είχαμε χθες, την εξετάζουμε και θα προχωρήσουμε στις ανάλογες καταγγελίες. Επαναλαμβάνω, Περιφερειακή Ενότητα Ηρακλείου. Ηρακλείου, ναι, βεβαίως. Περιφερειακή Μάλιστα. Ενότητα Ηρακλείου. Η ήριδα του ματιού, με την ήριδα του ματιού. Από ό,τι έχουμε πληροφορίες, προσπαθούν με δακτυλικό αποτύπωμα, ναι, που το ώστε να διασφαλίσουν και καλά ότι είναι αυτός ο εργαζόμενος που θα προσέλθει στην εργασία. Δηλαδή την κάθε καμαρτζέρα, τον κάθε μάγειρα, τον κάθε σερβιτόρο θα του βάλουν δακτυλικό αποτύπωμα για να μπορεί να πει μέσα στην ξενοδοχεία. Ωραία. Πείτε μου κάτι. Είπατε ότι εσείς ως σωματείο προσφεύγετε άμεσα στις αρμόδιες υπηρεσίες, γιατί είναι κάτι που δεν το δέχεστε. Λέτε ότι είναι αιτία πολέμου. Το λέει ο νόμος. Ναι, δεν το λέμε εμείς. Το λέει ο νόμος ότι αυτό απαγορεύεται διαροπάλου. Ναι, δεν το αμφισβητώ. Ωραία, μόνο σε ευαίσθητες επιχειρήσεις, όπως είναι στρατιωτικές βάσεις, ειδικά ιατρικά εργαστήρια, από ό,τι γνωρίζουμε και εμείς από πληροφορίες που έχουμε, μπορεί να γίνει αυτό. Ξαναρωτώ, είναι μία ξενοδοχειακή επιχείρηση, γιατί ξέρω ότι μπορεί να υποθεί και τι δεν μπορεί να υποθεί. Είναι ξενοδοχειακή η επιχείρηση η οποία αυτή την ώρα με την καλή έννοια εκμεταλλεύεται ξένος όμιλος, ή είναι Έλληνες εκεί? Είναι ελληνικότατος όμιλος, έχει εδώ ξενοδοχειακές επιχειρήσεις και δραστηριοποιείται σε όλη τη χώρα. Μάλιστα. Ελληνικός όμιλος λοιπόν που δραστηριοποιείται σε όλη τη χώρα. Μάλιστα. Αυτή η προσφυγή θα γίνει σήμερα, θα γίνει τις επόμενες εμείς ημέρες. Θα κάνουμε τις απαραίτητες, ήδη μιλάμε και με τον πρόεδρο του εργατικού κέντρου, που το σώστε να πάρουμε και να ενημερώσουμε πρώτα την επιχείρηση αυτή ότι πρέπει να το σταματήσει άμεσα. Διαφορετικά θα προσφύγουμε στις δημόσιες υπηρεσίες για να το σταματήσουμε. Μάλιστα. Κύριε Κοκολάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα.